επεισόδιο. Η ομάδα Gang Gang Γαλαξίας ανακαλύπτει ότι μια μυστική συνάντηση διεξάγεται στην Ελλάδα, το Φεστιβάλ των Πολεμιστών, και έρχεται σε σύγκρουση με μια ομάδα επίλεκτων μαχητών που λέγεται Excalibur. Η ένταση ανεβαίνει και η ομάδα Gang Gang Γαλαξίας είναι γεμάτη αυτοπεποίθηση και ενθουσιασμό. Τα πέι τους, ο πύρινος ζυγός, ο Ray Striker και ο Πίγασος τρέπουν σε φυγή την ομάδα Excalibur. Όμως τα πράγματα παίρνουν επικίνδυνη τροπή, καθώς το σχέδιό τους ναυαγεί. Η Σοφή δημιουργεί ένα στρόβιλο που ρουφάει τον πύρινο ζυγό, τον πέι του γιου, και ο ζυγός αποκλείεται από τον αγώνα. Στη συνέχεια, ο Wales και η Σοφή ενώνουν τις δυνάμεις τους και δημιουργούν ένα τσουνάμι που απειλεί να ανακόψει την ορμή του Πίγασου και του Striker. Ωστόσο, ο Μασαμούκι και ο Τζίνγκα συνεργάζονται για να διαλύσουν το κύμα, συνεχίζοντας τον αγώνα. Όμως είναι πολύ αργά πια. Ο Τζούλιαν Κονζέρν απελευθερώνει τον πέι του, τον καταστροφέα, που νικάει και τον Striker και τον Πίγασο. Ο αγώνας τελειώνει. Οι Excalibur κέρδισαν. Ο Τζίνγκα ορκίζεται στο Τζούλιαν ότι τα πράγματα θα αλλάξουν στην επόμενη αναμέτρηση. Συνάντηση με τον Wang Huzong. Η γαλάζια θάλασσα, τα άσπρα σύννεφα, ο λαμπερός ήλιος και ο ήχος των φανατικών Bladers. Λοιπόν, ώρα για προπονησούλα. Θα ενισχύσουμε το ομαδικό πνεύμα. Θα τους νικήσουμε τους Excalibur εμείς. Και θα βρεθούμε στην κορυφή του κόσμου. Ναι! Όλοι είναι ενθουσιασμένοι. Ανησυχούσα πώς θα αντιδρούσαν μετά την ήττα, αλλά είναι μια χαρά. Αν συνεχίσουν έτσι, όλα θα πάνε καλά. Ωραία, θα χωριστούμε σε ζευγάρια και θα εξασκηθούμε στην ομαδική μάχη. Ωραία. Τώρα πρέπει να φτιάξουμε τα ζευγάρια μας. Να παίξουμε πέτρα, ψαλίδι, χαρτί. Εντάξει. Σύμφωνοι. Οι δύο νικητές και οι δύο χαμένοι θα είναι ζευγάρια, εντάξει. Ναι. Έτοιμοι. 1, 2, 3. πάμε πάλι. 1, 2, 3. Ισοπαλία. 1, 2, 3. Επίτηδες το κάνετε αρκετά. Είσαι λάθος. Άλλη μια φορά. Εντάξει, ας το κάνουμε σωστά τώρα. 1, 2, 3. 3. Βλέπω είναι εξπέρ στην ασυνεννοησία. Πολύ σκούρα τα πράγματα. 1, 2, 3. Λοιπόν, δεν βλέπω να γίνεται τίποτα. Ναι, εγώ λέω να παίξουμε. Καλή ιδέα. Για ένα λεπτό. Έλα, ας αρχίσουμε. Hey! Αφού άλλος είναι ο σκοπός μας, Τζίνγκα, υποτίθεται ότι δουλεύουμε ως ομάδα. Ναι, έχεις δίκιο. Λοιπόν, έληξε. Ο Τζίνγκα με το γιου και ο Μασαμούκι με τον Τζουμπάσα. Σιωπή! Δουλειά τώρα! Ακούστε, προπονήστε για να βελτιώσετε το ομαδικό πνεύμα, για να μπορείτε να συνδυάζετε τις δυνάμεις σας στη μάχη. Καταλάβατε? Ναι, καταλάβαμε. ναι, το έχουμε. Μακάρι να είναι έτσι. Εντάξει, πάμε! 3, 2, 1. ρίξτε τις βουλές. Αρχίζω! Πήγα σε αστρική επίθεση! Κιόλας. Θα κάνει αμέσως την κίνησή του. Σιγέ, επίθεση στον αρτό. Τι θα ρίξω τι κάνεις, Τζίγκα? Είναι πολύ επικίνδυνο. Ο στόχος μας ήταν ο αετός προς την ενημέρωσή σου. Εσύ να μην ανακατεύεσαι, εντάξει? Μα ο στόχος μας ήταν ο Striker, όχι ο αετός. Έπρεπε να μου το πεις. Δεν το κατάλαβες! Δεν είναι medium. Να η ευκαιρία. Κοίτα τι έκανες! Σας την έφερα. Νέα ειδική κίνηση. Σπαθί αστραπής. Πρόσεχε, Τζίγκα. Σιγέ. Ναι. Έμπρος, Striker. Πήγασε! Σιγέ. Αέτε! Μεταλλικόφτερο! Τι? Παραλίγο. Ναι, πολύ λίγο. Μα τι κάνεις, Τσουμπάσα? Τι είπες, τι θες να πεις? Τέρμα τα αστεία. Θες να βγάλεις από τη μέση το Striker? Δεν μπορώ άλλο. Σιγέ, έκρηξη φεστίου εδώ και τώρα. Σταμάτα! Έτσι θα παρασύρεις και τον Πίγασό μου! Δεν με νοιάζει. Ας σταματήσουν όλες τις βούρες. Γιου! Τι? Ο
Όχι, πήγασε! Α, το παράκανες, Τζίγκα! Αχ, τέλεια! Αετέ όχι. Είμαστε ζευγάρι, το ξέχασες? Σκασίλα μου, τώρα πια δεν είμαστε! Εντάξει, τότε δεν υπάρχουν ούτε εχθροί ούτε σύμμαχοι. Είμαι το νούμερο 1, μ' ακούς? Σταμάτα, Γιου! Γιου! Θα σας νικήσω όλους! Συγκρατηθείτε! Μα τι κάνετε επιτέλους! Πρέπει να ενισχύσουμε το ομαδικό πνεύμα! Γιατί τσακώνεστε μεταξύ σας! Ναι, Τζίγκα, μου λες γιατί? Τι λες εσύ, άρχισες! Ο Τσουμπάσα όλο θέλει να περνάει το δικό του. Δεν καταλαβαίνω τι λες. Για όλα φταίει ο Τζίγκα! Κοίτα τα μούτρα σου, Γιου! Είσαι σπαστικό άτομο. Δείτε ποιος μιλάει. Το μαλλί σου είναι φωνικό όπλο. Πάψε τώρα, Γιου! Προμόκνοτε! Σταματήστε! Στοπ! Τα παρατάω, δεν αντέχω άλλο! Την προπόνηση, το παγκόσμιο πρωτάθλημα, όλα! Αποκλείεται να νικήσουμε έτσι τους Ευρωπαίους! Έληξε! Η ομάδα Γκαν Γαλαξίας διαλύεται! Τι? Μαντόκα, για μια στιγμή! Άσε με! Και τώρα? Αν έχει θυμώσει, μπορεί να θέλει να διαλύσει την ομάδα. Κακό αυτό. Δεν θα βγούμε ποτέ πρώτοι αν μας διαλύσει. Τζίγκα! Μόνο μια λύση υπάρχει. Ζητάμε συγγνώμη. Άνοιξε! Μαντόκα, έλα, άλλαξε γνώμη. Θα προπονηθούμε σωστά αυτή τη φορά. Σου φέραμε και αναψυκτικό! Και ένα καλάθι φρούτα. Κακό αυτό. Έχει πολλά νεύρα. Μάλλον θέλει να διαλύσει την ομάδα. Κάτι θα μπορούμε να κάνουμε. Τι γίνεται! Χρόνια έχω να δω τέτοια μούτρα ως το πάτωμα. Ντασάν! Τσιγιούρ. Τσαοσίν. Γεια! Μέι! Πάει καιρός, παιδιά! Τι δουλειά έχετε εσείς εδώ? Ήρθαμε να σας δούμε, ξέρετε. Αλήθεια, πώς κι έτσι? Μάθαμε για τον αγώνα στο φεστιβάλ των πολεμιστών. Παιδιά, χάσατε από τους Ευρωπαίους, σωστά? Πού το ξέρετε εσείς? Το Κινέζικο Δίκτυο Πληροφόρησης είναι 4.000 ετών. Υπάρχει κάτι στην Κίνα που να μην είναι πανάρχαιο? Σκεφτήκαμε ότι θα είχατε στενοχωρηθεί και ήρθαμε για ψύχωση. Συγγνώμη, εννοεί για εμψύχωση. Αν θέλετε κάτι, με τα χαράς να βοηθήσουμε. Κάνατε τόσο ταξίδι γι' αυτό. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μην το βλέπετε σαν χάρη. Δεν το κάνουμε για σας. Τι εννοείς? Λοιπόν, αν σας νικήσουμε τώρα που έχετε στενοχωρηθεί λόγω της ήττας σας, δεν θα έχει καθόλου πλάκα. Πρέπει να σας νικήσουμε όταν είστε σε φόρμα, αλλιώς δεν αξίζει. Θέλουμε να ισοφαρίσουμε το σκορ με τους δικούς μας όρους. Γιατί είναι τόσο σημαντικό? Έχουμε πιθανότητες να πάρουμε άγρια κάρτα. Τι είναι η άγρια κάρτα? Το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Beyblade έχει ένα σύστημα όπου οι τιμένοι του πρώτου και δεύτερου γύρου αγωνίζονται σε άλλο τουρνουά. Ο νικητής αυτού του τουρνουά ξανασυμμετέχει στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. Δηλαδή κάτι σαν αγώνας παρηγοριάς. Έχουμε ήδη κερδίσει τον πρώτο αγώνα. Θα κερδίσουμε και τώρα για να ξαναμπούμε στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. Η ομάδα Guangzhou θα νικήσει. Τέλεια! Ωραίο το σχέδιό σας. Μόνο που η δική μας ομάδα θα κερδίσει στο τουρνουά. Μην είσαι τόσο σίγουρος. Η ανοργάνωτη ομάδα που μόλις είδαμε δεν είναι καθόλου αποτελεσματική. Ναι, δεν... Απίστευτο! Να είστε στο παγκόσμιο και να μην ξέρετε τίποτα για την άγρια κάρτα. Παιδιά, είσαστε όλοι πρωτάριδες, έτσι. Είπε πρωτάριδες. Εννοεί ότι είναι πολλά αυτά που δεν ξέρουμε. Λοιπόν, πήραμε την πρόκριση λίγο πριν φύγουμε και δεν είχαμε καθόλου χρόνο να μελετήσουμε τους κανονισμούς του Παγκόσμιου Πρωταθλήματος. Μα δεν τους ξέρει απ' έξω η φίλη σας η Μαντόκα. Για πείτε μου, πού είναι η Μαντόκα? Να ξέρεις, είναι... Ώστε τα κάνατε μουσκεμα, Δεν πειράζει, αφήστε το πάνω μου. Πάνω σου. Να προσέχεις. Είναι πάρα πολύ θυμωμένη. Μην υποτιμάς την οργή της, μπορεί να βρεις τον πελά σου. Όλα θα πάνε καλά, ξέρω εγώ. Μα τίποτα δεν καταλαβαίνετε. Γεια! Τι μου κάνεις, Μαντόκα, χρόνια και ζαμάνια. Τσαοσίν, τι γυρεύεις εσύ εδώ? Να, μπορώ να σου μιλήσω ένα λεπτάκι, Μαντόκα? Νομίζω είναι πολύ ανώριμη ακόμα.
Σωστά. Θέλουν να κάνουν πάντα του κεφαλιού τους. Φυσικά πρέπει κάποιος να τους προσέχει. Πριν λίγο έβγαλαν τις πάνες. Είναι μωρά ακόμα. Τι στην ευχή γίνεται εκεί μέσα? Ευχαριστώ πολύ, Τσάοσι. Να σου πω κάτι. Είσαι πολύ όμορφη όταν χαμογελάς, Μαντόκα. Απίστευτο! Έγινε άλλος άνθρωπος αυτή. Αρχαία κινέζικη τεχνική είναι κι αυτή. Το γλυκερό ύφος του κάνει θαύματα. Παιδιά, αρχίζουμε προπόνηση. Ο Τσαοσίν και οι φίλοι του λένε ότι θα μας βοηθήσουν. Ξεκινάμε! Αμέσως! Απίθανο! Αυτό είναι το αρχαίο κινέζικο ομαδικό πνεύμα. Και συνέχεια να δουλεύαμε δεν θα τα καταφέρναμε. Μου φαίνεται κάπως... Αδύνατον! Σοβαρευτείτε. Πρώτα μαθαίνεις να περπατάς και μετά να τρέχεις. Ευχαρίστως να σας μάθουμε κάτι πιο απλό, αν θέλετε. Τι γίνεται? Γιατί μας το δείξατε αυτό? Για να σας τη σπάσουμε, φίλε! Χοντρό! Ωραία. Είστε όλοι έτοιμοι? Λοιπόν, αρχίζει η ειδική κινέζικη εκπαίδευση στο πανάρχαιο ομαδικό πνεύμα. Αρχίζουμε με τρέξιμο σε συγχρονισμό μεταξύ μας. Γιατί με έβαλε με σένα? Μη σπρώχνεις, εντάξει. Ποτέ δεν σπρώχνω και το ξέρεις. Εντάξει, λάβετε θέσεις! Έτοιμοι! Πυρ! Τι κάνεις, Μασαμούκε? Εσύ τι κάνεις? Αχ, έχουν να μάθουν πολλά ακόμα για την ομαδικότητα. Μπα. Και εμείς κάπως έτσι ήμασταν στην αρχή. Ακριβώς. Αλλά με πολλή προπόνηση και υδρότα βρήκαμε τρόπους να συνεργαζόμαστε. Αλήθεια, Μέι Μέι. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Όλα εντάξει? Ναι, συντονίσουμε το ρυθμό μου. Αρχίζουν να συγχρονίζονται. Ναι, όλα καλά, Μαντόκα. Μια χαρά τα πάνε, έτσι. Αρχίζουν να παίρνουν το κολλάι. Είναι εντυπωσιακή η πρόοδος τους. Το επίπεδό τους ήταν πάντα υψηλό. Προχωράμε στο τελικό στάδιο. Τελικό στάδιο. Ναι, τον αγώνα. Ξεκινάμε! 1, 2, 3. Λοιπόν, εγώ είμαι με τον Τζίνγκα. Κι εγώ με τον Τζουμπάεσα. Εντάξει, αυτή τη φορά ενώστε τις δυνάμεις σας στη μάχη. Τι? Ναι. Πολύ καλά, ξεκινάμε. 3, 2, 1. Ρίξτε τις βούλες! Έλα, πάνω του, Στράικερ! Τι! Σε πιάσα! Μα ο Ζουράφ είναι δικός μου αντίπαλος! Όποιος προλάβει, πρόλαβε! Κουράγιο, πήγατε! Γρήγορα! Ελπίζω εμένα να μην με ξεχάσατε, έτσι! Εμείς μελετάμε αιώνες αυτή την κίνηση. Επίθεση σφίνα! Παρατρίχα! Μα τι έκανες πάλι, Τζίνγκα? Δεν έφταιγα εγώ, φίλε! Καλά πας, σκίζεις, έτσι έτε. Ζυγέ, ηχητικό κύμα. Του παραλίγο. Κι αν με είχες χτυπήσει με το μπέι σου, δεν είναι απάντηση αυτό. Σιγά τα αυγά, αφού την γλίτωσες εύκολα. Παλιό. Έλα, πάμε Μέι Μέι. Ναι. Σχηματισμός μεγάλου βουνού. Δεν θα πιάσει το κόλπο σας. Ζυγέ. Ομαδική κίνηση. Σχηματισμός ουρανού και γης. Πρόσεχε, έτε. Μα τι κάνετε επιτέλους? Εσείς δεν έχετε αλλάξει καθόλου τελικά. Ειλικρινά, πώς σας ήρθε ότι μπορείτε να μας νικήσετε δηλαδή? Καλά σοβαρολογείτε. Νομίζετε ότι θα μείνετε στην κορυφή με αυτά τα μυαλά? Αν μόνο αυτό μπορείτε, θα
σας κάνουμε σκόνη, σας το λέω! Είναι ντροπή ακόμα και η συμμετοχή σας στο τουρνουά! Εμείς θα πάρουμε την πρώτη θέση στην κατάταξη. Τι? Δηλαδή τι λέτε? Όπως και να το κάνουμε, ο Ντασάν δυστυχώς έχει δίκιο. Τζίγκα! Είναι αλήθεια, δεν έχουμε ελπίδες να πάρουμε την πρώτη θέση τώρα. Για να γίνουμε καλοί παίχτες χρειάζονται χρόνια εξάσκησης και πειθαρχίας. Είναι αδύνατο να τα μάθουμε όλα μέσα σε μία μέρα. Μα, παιδιά! Δεν τα παρατάμε. Φτάσαμε ως εδώ. Παλέψαμε σκληρά για να εγκαταλείψουμε το όνειρό μας. Έχει δίκιο. Δεν θα εγκαταλείψουμε το όνειρό μας. Όχι, ποτέ. Δεν θα υποκύψουμε στους Excalibur. Οι απειλές δεν περνάνε σε εμάς. Όλοι συμμάχοι, εμπρός για την κορυφή του κόσμου! Τι ομάδα! Ώστε βρήκατε το κουράγιο να παλέψετε. Α? Μόνο που εμείς, οι Wang Huzong, θα πάρουμε την πρώτη θέση. Ροκ Σουράφα! Δεν θα χάσουμε ποτέ. Πήγασε! Μπράβο σου! Μασαμού και η σειρά σου! Έφυγα. Όχι, όχι, Παρθένε! Τζίγκα. Ναι! Πολύ καλό, Τζίγκα. Σούπερ, φίλε! Το πράγμα παίρνει νέα τροπή! Σχηματισμός μεγάλου βουνού! Κάντο τώρα, Γιου! Το έχω! Σαύρα! Εμπρός! Τι είδους συνδυασμός ήταν αυτός! Απίθανο! Συνεργάζονται και τους βγαίνει αβίαστα! Θέλουν να γίνουν νούμερο 1! Η επιθυμία τους να νικήσουν τους έμαθε τι σημαίνει ομαδικότητα! Τι κάνουμε τώρα? Πάνω τους δυνατά! Αυτή είναι η ομάδα που θυμάμαι! Απίθανο! Μπήκαν στο πνεύμα τόσο γρήγορα! Ναι, αλλά στο ομαδικό πνεύμα εμείς είμαστε οι καλύτεροι. Θα σας δείξουμε ποιοι είναι οι καλύτεροι. Ωραία! Ας το τελειώνουμε τώρα! Ειδική κίνηση! Σαύρα! Σπαθί! Θυελώδης! Στρόβιλος! Υδροχόε! Φλεγόμενο πουλί! Φύγαμε! Άετε βουτιά σύγκρουσης! Πάμε, Ζυγέ! Έκρηξη ηφαιστείου! Εντάξει, Παρθένε, πλέ δράκος, σπαθί Στρόβιλος. Ροκ Ζουράφα! Κύμα Θίελας! Στράικερ. Σπαθί αστραπής. Ειδική κίνηση! Πήγασε αστρική επίθεση! Όλα τα μπέ είναι εκτός αρένας! Ισοπαλία! Πολύ καλός αγώνας. Παιδιά, ήσασταν τέλειοι. Και συγχρονιστήκατε! Εκπληκτική η πρόοδός σας! Αν συνεχίζετε να συνεργάζεστε, θα γίνετε πιο δυνατοί. Θα γίνω πιο δυνατός γιατί ό,τι βάλω στο μυαλό μου το πετυχαίνω. Εγώ συντόνισα το ρυθμό μου με το δικό σου, αν θες να ξέρεις, Τζίγκα. Γεια και τα φίλε, εγώ ακολούθησα το ρυθμό σου, εντάξει? Ήταν δύσκολο να συντονιστώ με το προσωπικό στυλ του Τσουμπάσα. Αφού ξέρουμε πόσο καταπιεστικός είσαι, Τσουμπάσα. Τι, τολμάς και μιλάς, Γιου! Σιωπή! Παιδιά, δεν έχετε αλλάξει καθόλου μυαλά! Λοιπόν, ακούστε με. Η ομάδα μας θα επιστρέψει στο παγκόσμιο πρωτάθλημα, εντάξει? Δεν πρόκειται να χάσουμε. Θα σας αντιμετωπίσουμε πάλι. Γι' αυτό συνεχίστε να νικάτε. Και μετά θα τα πούμε στο τελικό και θα λογαριαστούμε μια και καλή. Ναι, σίγουρα, Ντασάν! Θα σας δούμε εκεί, εντάξει. Ναι! Κανένα πρόβλημα. Μαντόκα, ξέρεις ποιος θα είναι ο επόμενος αντιπαλός σας? Ένα λεπτάκι. Για να δούμε... Πρέπει να παίζουμε με τον νικητή του αγώνα μεταξύ των ομάδων Τσαντόρα και Wild Fang. Τι, Wild Fang, Τους ξέρετε? Τους έχω ακουστά. Αν και δείχνει να ξεφύτρωσε από το πουθενά, αυτή η ομάδα κέρδισε το αφρικανικό τουρνουά με τρομερό σκορ. Αν θυμάμαι καλά, ο αρχηγός τους έχει έναν λέοντα.
Λένε ότι παλεύει σαν λιοντάρι, σαν ένας αληθινός βασιλιάς της ζούγκλας. Παλεύει σαν λιοντάρι. Α, λέτε να είναι αυτός!